Στο σημερινό βίντεο βαθμολογώ 7 βιοχημικούς αναλυτές που έχω συναντήσει σαν σύμβουλος ISO ιατρικών εργαστηρίων και να διευκρινίσω ότι δεν βαθμολογούμε σήμερα, δεν τους αξιολογώ κάνοντας γενική αξιολόγηση των βιοχημικών αναλυτών. Δεν τους βάζω σε σειρά με βάση το κόστος, το brand, το service ή τις τιμές των αντιδραστηρίων. Κοιτάω μόνο ένα πράγμα, το βαθμό αυτοματοποίησης, δηλαδή πόσο περιορίζουν τη χειροκίνητη εργασία στο εργαστήριο και πόσο βοηθούν στην οργάνωση του analytical stage, σύμφωνα με τη λογική του ISO. Με άλλα λόγια, αξιολογώ πόσο έξυπνο και πόσο αυτόματο είναι το σύστημα στην πράξη, από sample rejection και QC μέχρι calibration, maintenance, flags και list connection. Για όλα τα υπόλοιπα κριτήρια, κόστος, οικονομική συμφέρουσα επιλογή, service, ανταλλακτικά, συμβατότητα με το budget του εργαστηρίου, επιφυλάσσουμε για ένα ξεχωριστό βίντεο. Να τονίσω αρχικά ότι η διαφορά ανάμεσα σε ένα καλό και σε ένα πραγματικά έξυπνο analyzer δεν είναι απλώς η ταχύτητα, είναι το αν μπορεί να κάνει auto-verification, να διαχειρίζεται QC, να κρατά calibration history, να βγάζει flags, να συνδέεται σωστά με list και να μειώνει τα χειροκίνητα βήματα του προσωπικού. Και αυτό είναι ένα σημείο που ενδιαφέρει έναν σύμβουλο ISO. Λιγότερο manual, λιγότερη χειροκίνητη διαδικασία, δηλαδή σημαίνει λιγότερα λάθη, καλύτερη λασιμότητα και πιο καθαρό audit trail. Στο βιντεάκι αυτό θα δείτε ότι κρατάω τους αγγλικούς όρους. Και ο λόγος είναι ότι έτσι θα τους συναντήσετε στην πράξη στα αναλυτικά συστήματα και στην τεκμηρίωση. Παράλληλα όμως τους εξηγώ και στα ελληνικά όταν χρειάζεται για να είναι πλήρως κατανοητοί. Αν τους μεταφράζω πάντα, μερικές φορές χάνει ακρίβεια και δεν αναγνωρίζεται ο όρος στο εργαστήριο. Όταν αξιολογώ έναν αναλυτή, κοιτάω 10 βασικά κριτήρια και με βάση αυτά, τα συγκεκριμένα κριτήρια που βλέπετε στην οθόνη σας, βασίστηκε και η αξιολόγησή μου. Αν αυτά τα κριτήρια είναι αδύναμα, τότε το εργαστήριο θα ποντάρει συνεχώς σε Excel, σε χειρόγραφες σημειώσεις και σε ανθρώπινη μνήμη. Και αυτό είναι ακριβώς το αντίθετο από ένα όριμο σύστημα ποιότητας. Για ένα πρακτικό λοιπόν ISO scorecard για βιοχημικό αναλυτή, με στόχο να κρίνει ο σύμβουλος πόσο εύκολη θα είναι η συμμόρφωση στο αναλυτικό στάδιο πάντα, δεν μιλώ αυτή τη στιγμή για προαναλυτικό ή μετααναλυτικό, και πόσο manual, πόσο χειροκίνητο θα μείνει το εργαστήριο. Πρώτο κριτήριο, η αυτόματη έγκριση. Εδώ κοιτάμε αν υπάρχουν rules για release αποτελεσμάτων, αν υποστηρίζει ο αναλυτής μας delta checks, flags, panic values, reflex rules, μπορεί να μπλοκάρει μη αποδεκτά αποτελέσματα. Πολύ βασικό και αυτό. Δεύτερο κριτήριο, κανόνες απόρριψης δείγματος. Υπάρχουν σαφείς flags για εμμόλυση, λιπαιμία, ίκτερο, μη επαρκή όγκο, πείγματα. Μπορεί να απορρίπτει δείγμα βάσει κανόνων. Καταγράφεται ο λόγος απόρριψης. Τρίτο κριτήριο, διαχείριση ποιοτικού ελέγχου, QC management. Υποστηρίζει ο αναλυτής Westguard ή παρόμοιους κανόνες. Έχει QC charts και trend analysis. Μπλοκάρει release όταν ο QC είναι εκτός ορίων. Τέταρτο κριτήριο, calibration tracking, παρακολούθηση βαθμονόμησης. Έχει calibration history. Στέλνει alerts για overdue calibration. Καταγράφει lot changes και calibration events. Πέμπτο κριτήριο, συντήρηση. Υπάρχουν schedule prompts, εμφανίσεις. Καταγράφονται ημερήσιες, εβδομαδιαίες, μηνιαίες ειδοποιήσεις για καθήκοντα συντήρησης. Μπορεί να γίνει electronic maintenance log, ηλεκτρονικό αρχείο συντηρήσεων. Έκτο κριτήριο, το list μας, το middleware, συνδέεται σωστά με το list. Υποστηρίζει bi-directional αμφίδρομη επικοινωνία. Υπάρχουν audit trails και traceability. 7. Σήματα σφαλμάτων. Δίνει χρήσιμα flags για analytical interference. Έχει smart error handling ή βγάζει απλώς ένα alarm που είναι πολύ γενικό. Μπορεί να στείλει αποτέλεσμα μόνο αν περάσει τους κανόνες. 8ο κριτήριο, διαχείριση αντιδραστηριών. Παρακολουθεί lot numbers, expiry.
onboard stability, στέλνει alerts για low stock, για expiry, υποστηρίζει traceability αντιδραστήριο, audit trail, δηλαδή χνηλασιμότητα, ποιος έκανε τι και πότε. Υπάρχουν logs για αλλαγές, για overrides, για QC, έγκρισης ή απόρριψης. Είναι εύκολο να τα δείξεις σε επιθεώρηση, πολύ βασικό. Και τέλος, ευχρηστία για το προσωπικό. Μπορεί να το χειριστεί το προσωπικό χωρίς πολλές παρεμβάσεις. Χρειάζεται συνεχώς παραμετροποίηση από τον τεχνικό. Είναι σταθερό στην καθημερινή χρήση. Αυτά είναι λοιπόν τα 10 κριτήρια στα οποία βασιστικά για να βαθμολογήσω τους αναλυτές που έχω συναντήσει μέχρι στιγμής σαν σύμβουλος. Λοιπόν. Και πάμε σε μια πρώτη βαθμολόγηση. Η ROS είναι συνήθως από τις πιο δυνατές λύσεις όταν θες automation και traceability. Θα αναφερθώ αναλυτικά. Η Siemens επίσης είναι πολύ ισχυρή και σε workflow και σε connectivity. Η Abbott έχει πολύ σοβαρά συστήματα. Η Beckman Coulter είναι επίσης ισχυρή, θέλει λίγο προσεκτικό στήσιμο. Η Midray, η Κινέζικη, είναι συχνά πιο value for money επιλογή. Δεν σημαίνει κακή επιλογή, σημαίνει πολλές φορές το τελικό αποτέλεσμα εξαρτάται περισσότερο από τον αντιπρόσωπο, τη ρύθμιση και την υποστήριξη, αν έχετε καλή. Η Horiba και η Dirui μπορεί να είναι χρήσιμες σε συγκεκριμένα budgets. Συνήθως θέλουν περισσότερο manual έλεγχο. Θυμίζω απλά ότι το κριτήριό μου είναι αυτό και μόνο για να κάνω αυτό το ranking. Η αυτοματοποίηση και η λιγότερη χειροκίνηση ή παρέμβαση από τον βιοχημικό. Λοιπόν, βάζω πρώτη λοιπόν τη ROS. Έχει πολύ δυνατό συνολικό οικοσύστημα. Auto verification, QC, middleware, traceability, flags, calibration, maintenance, workflow. Είναι από τα πιο κουμπωμένα συνήθως συστήματα για το ISO. Δεύτερη έχω τοποθετήσει τη Siemens. Πολύ ισχυρή σε workflow και σε connectivity και σε QC governance και σε automation. Πολύ καλή για οργανωμένα labs, λίγο πίσω από ROS σε κάποιες υλοποιήσεις. Τρίτη, Abbott. Πολύ καλή αυτοματοποίηση και σύνδεση με LIS και middleware. Μερικές φορές η εμπειρία εξαρτάται περισσότερο από το συγκεκριμένο setup στην Abbott. Δηλαδή, η Abbott συνήθως έχει όριμο automation, καλή διασύνδεση και σοβαρά εργαλεία για QC, για calibration, για flags, για traceability. Άρα δεν είναι χειροκίνητη επιλογή. Αλλά σε σχέση με ROS Siemens, σε πολλές εγκαταστάσεις το συνολικό χτίσιμο του workflow μπορεί να μην είναι τόσο ενιαίο ή τόσο εύκολα αυτοματοποιημένο χωρίς καλό setup. Και μόνο γι' αυτό τη βάζω τρίτη. Η Beckman Coulter είναι μια σοβαρή πλατφόρμα, καλή αυτοματοποίηση, αλλά σε αρκετές εγκαταστάσεις θέλει λίγο πιο προσεκτικό στήσιμο για να γίνει πραγματικά low manual, λιγότερο χειροκίνητη. Πάμε στην Κινέζικη και τη Midray. Καλή value επιλογή. Συνήθως δεν τη βάζω υψηλότερα όταν το βασικό ζητούμενο είναι το λιγότερο manual στο σύστημα διαχείρισης ποιότητας. Μπορεί να δουλέψει καλά, αλλά συχνά θέλει πιο ενεργό consultant και technical support. Τέλος, έχω βάλει μαζί τη Horiba και την Dirui. Για τη Horiba θα πω ότι είναι αξιόλογη. Λίγο πιο περιορισμένη, βαθιά αυτοματοποίηση έχει σε σχέση με τις κορυφαίες πλατφόρμες. Η Dirui είναι συχνά πιο budget λύση, συνήθως με περισσότερη ανάγκη για manual control και εξωτερικά workarounds. Πώς θα αξιολογήσουμε εμείς ένα μηχάνημα, το δικό μας μηχάνημα, αν δεν είναι μέσα σε αυτή τη λίστα που έχω βαθμολογήσει. Αν θέλουμε λοιπόν να το κρίνουμε, κάνουμε 3 ερωτήσεις. Πόση από τη ροή είναι αυτοματοποιημένη, τι μένει να γίνει χειροκίνητα, πόσο εύκολα μπορείς να το αποδείξεις αυτό σε επιθεώρηση. Αν ο αναλυτής έχει καλό auto verification, σταθερό QC, καθαρό audit trail και αξιοπρεπές middleware, τότε κερδίζεις χρόνο, μειώνεις errors, κάνεις το εργαστήριο πολύ πιο ISO friendly. Άρα, και ολοκληρώνω με αυτό, το σωστό κριτήριο δεν είναι μόνο ποιο μηχάνημα είναι γνωστότερο, είναι ποιο μηχάνημα σε βοηθά να δουλεύεις με λιγότερο manual, με καλύτερο έλεγχο και πιο καθαρή τεκμηρίωση.